μην ξεχνιόμαστε. Γράφετε στο κινητό της Ελλάδας, στείλετε και το μήνυμά σας και αποστολή στο 5460 με χρέωση απλού μηνύματος. Διεκδικείτε ένα τετραήμερο στην Αμοργό. Προσφορά των επαγγελματιών της Αμοργού. Ένα υπέροχο ταξίδι. Ποιος θέλει το πάρει, Ποιος θα το πάρει, θα το πούμε σε λίγο. Αλλά τώρα πάμε γρήγορα στην Κατερίνη. Με Skype, πηδήξαμε τη φωτογραφία πριν της Κατερίνης. Εκεί μας περιμένει ο Άρης Αθανασιάδης, είναι αντιπρόεδρος ενός καταδυτικού συλλόγου με το όνομα Τρίτονες. Και καλωσορίζουμε τον Άρη. Γεια σου αγαπητέ Άρη. Εμείς με την Ρένια θα πούμε μετά ποιος ήταν ο Τρίτον. Αλλά πες μας δηλαδή πρώτα ποιοι είστε εσείς. Γεια σας Άρη. Ρένια Νικέρογο, καλησπέρα. Καλησπέρα. Επιτρέψτε τον ειδικό. Μια που έχουμε ταξιδέψει πολλές φορές με αυτή την εκπομπή. Και για αυτό εσύ συστηθείτε παρακαλώ. Ποιοι είστε εσείς οι Τρίτονες. Είμαστε Τρίτονες Κατερίνης. Ένας οίκος που δημιουργήθηκε από ανθρώπους που αγαπάνε τη θάλασσα, τη σέβονται, θέλουν να τη μάθουν, να τη διδάξουν και να δείξουν στις ομορφιές και στους υπόλοιπους. Και έχουμε πολλά σχέδια και στο μέλλον θα κάνουμε πολλά πράγματα. Κάποιος που δεν ξέρει τι θάλασσα έχετε να προσφέρετε εσείς τώρα σε κάποιον, ας πούμε, ο νομός της Πειραιίας έχει ωραία θάλασσα, θα πει. Ο νομός της Πειραιίας έχει γύρω στα 100 χιλιόμετρα. Έχουμε απέραντες αμμουδιές, έχουμε ένα τοπίο υπέροχο που είναι κάτω από τον πόλεμο, στην Κιά του Λίγου. Και Βότσαλο πολύ παίζει, όχι μόνο αμμουδιά. Οι τουριστικές υποδομές ατελείονται. Προσφέρεται για καταδυτικό τουρισμό η περιοχή. Βεβαίως, κυρίως μπορούμε να πούμε ότι για ελεύθερη κατάρτιση, αλλά υπάρχουν και ναυάγια. Σε λίγο χρόνο θα έχουμε και κάποιους υπάλληλους εγκαταστικούς των οποίων έχει δρομολογηθεί τεχνητή υφαλή. Ένα στην περιοχή του Κύθρους και ένα στην περιοχή του Λιτοφόρου. Μάλιστα. Προδοτική να γίνει πόλος έλξης. Πόλος έλξης μόνο φαντάζομαι των διτών, αλλά και των ψωριών, γιατί έχουμε ένα θέμα, έτσι. Ναι, βέβαια και θα είναι πολλαπλό το χρόνο. Άρη, να σε ρωτήσω κάτι. Οι θάλασσες, οι βυθοί στο Κατερίνη, σε τι κατάσταση βρίσκονται και από άποψη ρύπαρσης και από άποψη βιοποικιλότητας. Σε καλή κατάσταση μπορώ να πω και οι προσπάθειες όλων μας είναι να τις κάνουμε ακόμα καλύτερες, να τις προστατεύσουμε. Δεν μαστίζονται οι βυθοί της Πιερίας, μαστίζονται από τις τράτες που σαρώνουν τα πάντα στο βυθό. Αυτό είναι. Εδώ έχουμε ένα παράδοξο. Ο σύλλογος μας είναι και ένας και έχει και πείνα υποτίχες αλλήλων. Όλο το μήκος αυτογραμμής του νομού μας, δηλαδή της απαγόρευσης του υποβρύχου ψαρέματος στο Θερμαϊκό, απαγορεύεται το υποβρύχιο ψάρεμα. Γιατί απαγορεύεται το ψάρεμα του υποβρύχιου? Το υποβρύχιο ψάρεμα απαγορεύτηκε γιατί δεν μπορούσαμε να βρούμε ακόμα το γιατί, ενώ παράλληλα συνεχίζει να ρημάζει η τράτα τους διεθνείς μας. Αν βρείτε κάποια λογική σε αυτό, δεν θα δυσκολεύει. Και ποιες άλλες δράσεις έχετε σαν σύλλογο? Ως κοινωνική προσφορά έχουμε οργανώσει μια ομάδα έρευνας και διάσωσης, η οποία έχει τεθεί στη διάθεση του Δημαρχείου. Είναι μια ομάδα 9 σκαφών με κοινωνίτες οι οποίοι θα πάρουν μεταπίτητες και διαθέτες των σκαφών θα αναλάβουν ανάλογες αποστολές. Κεντρικός συντονιστής της όποιας προσπάθειες όπως δράσεις θα είναι το Οικονομικό Σκάλα της Κατερίνης. Εμείς εδώ θα είμαστε να παρακολουθήσουμε. Άρη, θα είμαστε εδώ να παρακολουθήσουμε τις δράσεις. Θέλουμε να μας πεις εάν υπάρχει καταδυτικό κέντρο στην Πιερία, μπορεί κάποιος να θέλει να νοικιάσει εξοπλισμό και να κάνει κάτι. Υπάρχει, βεβαίως υπάρχει και σύντομα θα δραστηριοποιηθεί το σύλλογο σε αυτήν την κατεύθυνση. Στην Κατερίνη είναι το καταδυτικό κέντρο, πού είναι? Βεβαίως, ναι. Μάλιστα. Ωραία, λοιπόν Άρη, θα είμαστε επικοινωνία. Πες μας πού βρίσκεσαι τώρα, από πού είναι η σύνδεση? Τώρα είμαι σε έναν πολυχώρο που ονομάζεται ONER. Και βγαίνει ένας ραδιοφωνικός σταθμός από το Αγγλικός 106,7. Ωραία. Χαιρετίσματα λοιπόν σε όλους και τις ευχαριστίες μας και τη φιλοξενία. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Γεια χαρά, γεια σου Άρη. Ο Άρης Αθανασιάδης ήταν αντιπρόεδρος του Καταδυτικού Συλλόγου Τρίτονες. Και για την ιστορία να πούμε τι ήταν ο Τρίτονας. Εγώ πάντως θα ήθελα να ήμουν ο Τρίτον. Δεν θα το πω. Όχι, βέβαια ζούσε σε χρυσό παλάτι στο βυθό. Είχε ισχυρούς γονείς, τον Ποσειδώνα και δεν θυμάμαι τι έκανε. Ωραία. Και τα υπόλοιπα δεν ξέρω, γιατί θα αρχίσω σε ρωτάω που θα αναπνέει.
εν πάση περιπτώσει ο Τρίτονας της θεότητα και αυτός ζούσε στο βυθό, τι θα είχε ο Έρμος, είχε από τους λουτούς και κάτω ουρά ψαριού και συμβολό τον αποστήλει. Θες παραμένεις να είσαι Τρίτονα? Θέλω να είμαι Τρίτονα, σε θέλω να σου κάνω, έχουμε... Θα σου πω, ναι. Κάπου έχουμε ένα κοχύρι παρακαλώ. Είναι εδώ, κάπου έχει ένα κοχύρι. Ένα κοχύρι. Θα ήθελα αυτό το κοχύρι παρακαλώ, αγαπητή Νίνα, αν μπορείς να το βρεις, να μου το φέρεις, για να το ακούσουμε και να σας καταστρέψω ένα ρομαντισμό που αφού έχει καταστραφεί σε μένα, σας καταστραφεί και στις πόλεις. Όχι, δεν σας αφήσω και επίσης να σας πω ότι ήταν πάρα πολύ ωραία που ήμασταν τώρα στην Κατερίνη και ακούγαμε το θέμα με την μπουρμπουλίτσα από το μισό. Ωραία. Λοιπόν, γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε. Ο Γιώργος.